Στο βίντεο αυτό παρουσιάζεται το εργαλείο YouTube, το οποίο ανήκει στην κατηγορία Video Sharing Tools και δίνεται έμφαση στη σκοπιά της αξίας του εργαλείου κατά την ενσωμάτωση στην εκπαιδευτική διαδικασία. Δηλαδή, με απλά λόγια, ως εκπαιδευτικός κάποιος πώς μπορεί να εκμεταλλευτεί το εργαλείο και τις δυνατότητες που προσφέρει. Μια από τις πιο γνωστές δυνατότητες που παρέχει αυτό το εργαλείο είναι βέβαια αυτή που βλέπουμε ακριβώς εδώ, η αναζήτηση. Πληκτρολογούμε δηλαδή σε αυτό εδώ το κουτί τα keywords, τις λέξεις κλειδιά και τις φράσεις για τις οποίες θέλουμε να αναζητήσουμε βίντεο και περιμένουμε να δούμε τα ακόλουθα αποτελέσματα. Πληκτρολογώντας εμείς εδώ λοιπόν τη φράση «Η μάχη των Θερμοπυλών», πατάμε την αναζήτηση και μας βγάζει εδώ πέρα, όπως βλέπετε, μια σειρά από βίντεο. Ο εκπαιδευτικός λοιπόν μπορεί σαφέστατα να αναζητήσει βίντεο τα οποία θέλει να τα χρησιμοποιήσει στο μάθημά του, είτε ως προσανατολισμό, είτε ως έναυσμα ενδιαφέροντος, είτε για να επεκτείνει τις γνώσεις των μαθητών, για να δείξει κάτι το οποίο δεν είναι εφικτό να γίνει στα πλαίσια της αίθουσας, για να δείξει μια, όπως σε αυτή την περίπτωση, ιστορική αναπαράσταση ενός γεγονότος. Μπορεί να χρησιμοποιήσει βέβαια τα βίντεο. Και η αναζήτηση του YouTube είναι μια πολύ καλή αναζήτηση, η οποία μας επιστρέφει αποτελέσματα που έχουν μεγάλη σχέση με τα keywords τα οποία γράψαμε, σε αντίθεση με το Vimeo, όπως θα δούμε σε άλλο βίντεο. Τώρα, επιλέγοντας λοιπόν εμείς αυτό εδώ το βίντεο, μπορούμε να πάμε εδώ και να το παρακολουθήσουμε. Βλέπουμε λοιπόν το βίντεο μαζί με τους μαθητές μας, το σχολιάζουμε και γενικότερα μπορούμε να κάνουμε project πάνω σε αυτό. Θα εξετάσουμε λοιπόν τώρα τι άλλες δυνατότητες μας προσφέρει το YouTube. Αρχικά, εδώ πέρα υπάρχει δυνατότητα να αλλάξουμε την ποιότητα του βίντεο. Οπότε, σε περίπτωση που έχουμε μια πιο αργή σύνδεση, όπως συμβαίνει σε πολλά σχολεία, τότε μπορούμε να επιλέξουμε μια χαμηλότερη ποιότητα, ώστε να φορτώσει πιο γρήγορα το βίντεό μας. Ένα άλλο ενδιαφέρον στοιχείο το οποίο προσφέρει στον εκπαιδευτικό είναι βέβαια η αποστολή. Εδώ πέρα θα χρειαστεί να την αναλύσουμε την αποστολή. Για το λόγο αυτό φυσικά το εργαλείο YouTube ανήκει στα Video Sharing Tools, λόγω αυτής εδώ της καρτέλας. Και τι βλέπουμε εδώ στην αποστολή? Έχουμε τρεις ουσιαστικά επιλογές. Την κοινή χρήση αυτού του βίντεο, την ενσωμάτωση, την κοινή χρήση, την ενσωμάτωση, το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο. Οπότε, εμείς ουσιαστικά μπορούμε να κάνουμε κοινή χρήση αυτού του βίντεο. Πώς? Μέσα των μέσων κοινωνικής δικτύωσης ή παίρνοντας αυτό εδώ το link. Πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτό στην εκπαιδευτική διαδικασία? Μια ιδέα θα ήταν να φτιάξουμε ομάδες εργασίας και να αποστείλουμε στη συγκεκριμένη ομάδα το συγκεκριμένο βίντεο. Έχουμε μετά την ιδέα της ενσωμάτωσης. Η ενσωμάτωση αυτή ουσιαστικά μας δίνει τη δυνατότητα να πάρουμε τον embed κώδικα για το βίντεο και να το βάλουμε όπου εμείς επιθυμούμε. Στην περίπτωση της εκπαιδευτικής διαδικασίας αυτό μπορεί να είναι ένα LMS όπως το Moodle για παράδειγμα, όπου κάνουμε embed το βίντεο. Και φυσικά το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί με ανάλογο τρόπο, όπως και παρακάτω. Βλέπουμε εδώ ότι υπάρχουν και άλλες δυνατότητες. Κάποιες ενδιαφέρουσες για την εκπαιδευτική διαδικασία είναι αφενός βέβαια σχόλια, όπου οι μαθητές μπορούν να δώσουν ανατροφοδότηση ο ένας στον άλλον, να αρχίσουν μια κουβέντα και αυτό να γίνει με ασύγχρονο τρόπο, έξω από περιορισμούς χρονικούς και τοπικούς. Ένα άλλο ενδιαφέρον είναι εδώ πέρα οι προτάσεις, οι οποίες μας κάνει το YouTube,
οι οποίες σχετίζονται με το βίντεο αυτό εδώ που βλέπουμε πάνω. Οι προτάσεις αυτές ουσιαστικά μπορούν να αποτελέσουν το έναυσμα για μια πολύπλευρη συζήτηση, καθώς τα βίντεο αυτά μπορούν να αντιμετωπίσουν το ίδιο θέμα, στην περίπτωσή μας τη μάχη των θερμοπυλών, με πολύ διαφορετικό τρόπο. Οπότε μπορεί να δημιουργηθούν mind maps, μπορούν να δημιουργηθούν debates επιχειρημάτων, μπορούν ακόμα να φτιαχτούν projects και η κάθε πλευρά να δείχνει τα δικά της επιχειρήματα σε σχέση με αυτά εδώ τα βίντεο και πώς αντιμετωπίζουν ένα συγκεκριμένο θέμα. Ένα άλλο τώρα ενδιαφέρον χαρακτηριστικό είναι αυτό του πώς ανεβάζουμε ένα βίντεο. Πατώντας εδώ λοιπόν στο κουμπί μεταμόρφωση, μπορεί ο κάθε χρήστης να πάει και να ανεβάσει ένα βίντεο. Χάρη στην εύκολη one click ουσιαστικά δυνατότητα ανεβάσματος ενός βίντεο, το βίντεο αυτό μπορούν να το ανεβάζουν και οι μαθητές. Το βίντεο αυτό βέβαια μπορεί να γίνει και με webcam ή με προβολή διαφανειών φωτογραφιών. Όταν κάποιος έχει ανεβάσει ένα βίντεο στο YouTube, μπορεί να το διαχειριστεί πατώντας εδώ διαχειριστής βίντεο. Για παράδειγμα, αυτό εδώ το βίντεο, όταν εγώ θέλω να το διαχειριστώ, μπορώ να πατήσω το κουμπί επεξεργασία και εδώ πέρα έχω διάφορες δυνατότητες, όπως και παράδειγμα, για πάμε να δούμε εδώ το μενού, να του προσθέσω φίλτρα, να το επιδιορθώσω, να κάνω σταθεροποίηση και να κάνω περικοπή και διάφορες άλλες λειτουργίες οι οποίες είναι χρήσιμες, ιδιαίτερα σε ένα βίντεο το οποίο έχει δημιουργηθεί στην τάξη με μια απλή κάμερα και δεν χρειαζόμαστε να αγοράσουμε ένα ακριβό πρόγραμμα επεξεργασίας βίντεο. Περασματικά θα μπορούσαμε να καταλήξουμε στα παρακάτω. Μεγάλος αριθμός βίντεο, ο οποίος δίνει τη δυνατότητα στον εκπαιδευτικό να βρει εύκολα αυτό που ψάχνει, ιδιαίτερα αφού υποστηρίζεται από ένα πολύ καλό search. Επίσης, το εύκολο ανέβασμα, το οποίο σημαίνει ότι ο μαθητής μπορεί μόνος του να ανεβάσει βίντεο και να το επεξεργαστεί, και φυσικά οι ευρείες δυνατότητες διαμοιρασμού. Να σημειώσουμε εδώ ότι λόγω του μεγάλου εύρους του περιεχομένου, δηλαδή τα πολλά βίντεο ουσιαστικά που υπάρχουν στο YouTube, μερικές φορές μπορεί να μην είναι κατάλληλα για τους μαθητές, οπότε υπάρχει μια πρόβλεψη η οποία είναι youtube.com/education, το οποίο ουσιαστικά είναι αυτό εδώ, που παρουσιάζει βίντεο τα οποία απευθύνονται αποκλειστικά και μόνο στην εκπαίδευση.